μέρα του ΚΑΦ. Αλλά αυτό δεν γίνεται. Κοίτα τα νερά. Νερά εδώ, κοίτα ρε. Να τραβούμε σήμερα. Το κάτω δικό μας. Το όπως έχει γίνει. Αλλά γι' αυτό θα μείνω λίγο με το νερό. Θα μείνω από ένα άλλο του αυτοκίνητο. Έλεος δηλαδή. Έλεος. Σπουτάνα σε πρόκειται, έκατσε να κάνω μια μεγέθυνση. Πώς κάνει μεγέθυνση αυτό το μπουρδέλο. Αλλά... εδώ. Κοιτάτε τα νερά, παιδιά. Εδώ κοίτα, εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα τι γίνεται. Εδώ κοίτα ρε παιδιά. Να πεθαίνεις έτσι. Τι νερό είναι αυτό ρε παιδιά, τι τρελό νερό είναι αυτό. Εδώ κοίτα, παιδιά, εδώ κοίτα, έλεος. Εδώ κοίτα ρε παιδιά, εδώ κοίτα, πώς γίνεται. Έλεος. Άρα και αφήνουμε κι άλλο. Βλέπετε τίποτα. Βλέπετε τίποτα.